Στην δεύτερη θέση παγκοσμίως ανάμεσα σε 49 χώρες κατέχει η Ελλάδα στο πρόγραμμα Γαλάζια Σημαία, σύμφωνα με τα αποτελέσματα που ανακοίνωσε η Ελληνική Εταιρεία Προστασίας της Φύσης, εθνικός διαχειριστής του Διεθνούς Προγράμματος. Αξίζει να σημειωθεί ότι φέτος, στο σύνολο των 49 χωρών που συμμετέχουν στο πρόγραμμα, η Ελλάδα κατήχε το 13,5% των συνολικών βραβευμένων ακτών. Πρώτη στην Ελλάδα αναδείχθηκε και πάλι φέτος η Περιφερειακή Ενότητα Χαλκιδικής με 96 σημαίες. Η Διεθνής Επιτροπή βράβευσε φέτος 4.040 ακτές, 707 μαρίνες και 78 τουριστικά σκάφη σε όλο τον κόσμο. Η ετήσια αναγγελία των βραβεύσεων του προγράμματος Γαλάζια Σημαία έγινε φέτος διαδικτυακά, παρουσία πολλών εκπροσώπων της πολιτείας και κλαδικών φορέων του τουρισμού. Φίλες και φίλοι, πριν από λίγες μέρες η χώρα μας άνοιξε πανιά για την επανεκκίνηση του ελληνικού τουρισμού. Θέλουμε να επαναφέρουμε την Ελλάδα στο ευρωπαϊκό και παγκόσμιο προσκήνιο, ως ένα τόπο ταυτόσιμο με τη φιλοξενία και την ασφάλεια εν μέσω της μεγαλύτερης παγκόσμιας υγειονομικής κρίσης. Για να λειτουργήσει όμως αυτή η προσπάθεια χρειάζεται η συμβολή όλων μας. Ένα όπλο ακόμη στη φαρέτρα μας είναι οι γαλάζιες σημαίες της πατρίδας μας, που έχουν ξεχωριστή σημασία για τον ελληνικό τουρισμό, περισσότερο φέτος από άλλες χρονιές. Κάθε γαλάζια σημαία που κυματίζει στις ακτές μας, στις μαρίνες, στα τουριστικά σκάφη δεν αναφέρεται μόνο στις ολοκληρωμένες και υψηλής ποιότητας υπηρεσίες, αλλά συμβάλλει και στην επιθυμία να επιστρέψουμε με κάθε τρόπο στην ομαλότητα και στην κανονικότητα. Και φέτος, η Ελλάδα αναδεικνύεται σε έναν καθαρό, υγιή και ασφαλή προορισμό εν μέσω αυτής της πανδημίας. Για την Περιφερειακή Ενότητα Σάμου, Γαλάζια Σημαία αποκτούν για το 2021 οι οργανωμένες παραλίες στην περιοχή Γλυκόριζα και Ποτοκάκι του Δήμου Ανατολικής Σάμου. Η παραλία του ξενοδοχείου Δόρισα στην περιοχή Ποτοκάκι στο Πυθαγόριο παίρνει μάλιστα τη Γαλάζια Σημαία εδώ και 20 περίπου χρόνια. Λοιπόν, για άλλη μια χρονιά η Γαλάζια Σημαία θα κυματίσει στην ακτή μας, επιβαρεύοντας την εξωτερική ποιότητα των υδάτων και το υψηλό επίπεδο προσφερομένων υπηρεσιών στους λουόμενους και διασφαλίζοντας με τα κριτήρια καθαριότητας και υγιεινής την προστασία της δημόσιας υγείας. Τη Γαλάζια Σημαία την έχουμε εδώ και 20 χρόνια. Μέλημά μας και στόχος μας είναι να κυματίζει πάντα στην ακτή μας και να μας δίνει τη δυνατότητα προστασίας των υδάτων και του περιβάλλοντος. Μια από τις παραλίες που βραβεύεται κάθε χρόνο για την ποιότητά της στη Σάμο είναι και αυτή στην περιοχή Γλυκόριζα. Μία ακόμη χρονιά, αν δεν κάνω λάθος και θυμάμαι καλά, είναι η 18η. Ας ελπίσουμε ότι θα ξεκινήσουμε καλά, θα πάμε καλά. Όλοι περιμένουμε τις τελευταίες στιγμές κρατήσεις, γιατί όπως ξέρετε το νησί δεν έχει τίποτα. Και ας ελπίσουμε ότι έστω και αυτοί οι λίγοι που θα έρθουν θα ευχαριστηθούν αυτόν τον τόπο, θα ευχαριστηθούν αυτές τις όμορφες παραλίες, μιας και μιλάμε για Γαλάζια Σημαία, τις οποίες το νησί έχει πάρα πολλές. Αυτό το δαντελωτό των παραλιών του νησιού μας είναι απίστευτο, μοναδικό. Το ζητούμενο βεβαίως για το καλοκαίρι του 2021 δεν είναι το πόσες γαλάζιες σημαίες θα έχουν οι υπέροχες παραλίες της Σάμου, αλλά το πόσος κόσμος και από πού θα τις επισκεφτεί. Το καλοκαίρι του 2021 για μας ξεκινάει 1η Ιουνίου, ξεκινώντας με την πρώτη πτήση από τη Σκανδιναβία. Για μας αυτή τη στιγμή δεν είναι η καλή μας χρονιά. Ευελπιστούμε ότι και προσπαθούμε να δουλέψουμε Ιούλιο, Αύγουστο και Σεπτέμβριο και πιστεύουμε ότι θα είναι κατά 40% με 45% η πληρότητα την οποία αναμένουμε σε σχέση με το 2019. Τα υγειονομικά πρωτόκολλα που θα ισχύσουν κατά 80% είναι τα ίδια με τα περσινά. Υπάρχουν μικρές διαφοροποιήσεις και το σημαντικό είναι ότι υπάρχει διαφοροποίηση στο κομμάτι της εστίασης και στο κομμάτι του μπουφέ των εστιατορίων, των ξενοδοχείων που μας ενδιαφέρει. Δηλαδή, τι πάει να πει αυτό, ότι ο πελάτης φέτος έχει τη δυνατότητα να σερβίρεται μόνος του χρησιμοποιώντας γάντια αφής μιας χρήσεως, πράγμα που μας διευκολύνει περισσότερο στο κομμάτι του εργατικού κόστους. Οι απευθείες πτήσεις από το εξωτερικό προς τη Σάμο ξεκινούν τις αμέσως επόμενες ημέρες. Παρ' όλα αυτά, η μαζική μετακίνηση επισκεπτών προς το νησί μας αναμένεται
στις αρχές του Ιουνίου.